στο θέατρο Νοφ. Να σου παίξω λίγο? Όχι, άστο καλύτερα. Σήμερα εγώ είμαι ηθοποιός. Δεν μου λες, Παγκουλίνη, το ρεσταλάκι χθες πώς σου φάνηκε? Καλό? Καλό ήταν, αλλά εγώ θα έβαζα και λίγο βιχαλάκι. Ξέρεις, η κυρία με τις καμελίες. Δεν είναι κακό. Κάτσε να κάνω μια πρόβα. Ελένη μου, αυτό δεν είναι Μαργαρίτα Γκοτιά, αυτό είναι ο Νταλικέρης ο κτηματικός. Από εδώ για ρε! Να βάλω και το ξατέρι. Να σου πω, Παγκουλίνη, άμα σκάσει με τη Ματίνα, θα σκάσει, γιατί αυτή αν δεν δει την κατακουζίνα θα σκάσει. Άκου μωρή, μην τυχόν και της πεις τίποτα για το σχέδιο. Αλλή μονό μας, αυτή είναι και ηθικό στοιχείο, θα αρχίσει. Τι κάνετε στον κύριο καθηγητή, ντροπή σας, θα του τα ξεράσει όλα. Άσε τώρα και πέσε. Ο μάθος μας προειδοποιεί. Από εδώ σας είπα. Τι φωνάζεις ανικέφαλε? Κουφός είναι ο γιατρός ή στραβός? Αφού από εδώ πηγαίνω, πού άλλο θα πάει? Από εδώ θα πάει. Συγγνώμη από την ταραχή την Ελένη, είμαστε σε υπερένταση. Ακούτε γιατρέ, σαν ρηχηθμός πληγωμένου λέοντος. Αν είναι κάτι σοβαρό σας παρακαλώ, μην της το πείτε. Έλα, βάλε αυτό στο κεφάλι σου. Μωρή, κάτι με κόβει μωρή στην πλάτη, τι είναι? Τα τσιγάρα, δώσ' τα μου. Δώσ' τα μου, παιδιά. Καλά τα ελάχτηκες, Ελένη, τώρα θα καπνίσεις. Έχω τράκρο, Μπαίνουμε τώρα! Σκάσε επιτέλους, Μάνθο, θα ανησυχήσεις το λέοντα, την ασθενή. Περάστε. Είδατε γιατρέ το καπνό, σαν να έχει αναθυμιάσει ο Βεζούβιος. Πρέπει να βράζουν όλα τα τούτα της. Εσείς θα είστε ο δόκτωρ Φιλίππου. Χαίρομαι πολύ που σας γνωρίζω, γιατρέ. Σας παρακαλώ, βοηθήστε τη δύσμηρη φίλη μας. Σας σκετεύω. Έχετε τρελαθεί, γκαρσόν εδώ! Κρατάτε αναμένο τσιγάρο μπροστά στην ασθενή. Μα τόσο ανεύθυνοι είστε λοιπόν, σιωπή. Σιωπή επιτέλους. Αφήστε να μιλήσει η επιστήμη. Πώς αισθάνεστε, σπάσματα? Τι να σας πω γιατρέ μου, νιώθω μια εξάντληση, ένα χάσιμο. Και αυτή η γεύση από το αλεύρι. Πιάσε μέσα πολυχρόνι που δεν γίναμε ευζώνη. Ευζώνη, Είναι σοβαρό αυτό το ευζώνη, γιατρέ. Και το χρώμα της είναι τρομερό. Σαν να τη βουτάλει στη χλωρίνη, ξασπρίζει συνεχώς. Σοπάστε σας παρακαλώ, σοπάστε. Αφήστε την επιστήμη να ολοκληρώσει την εξέταση. Γιατρέ, το σκαμπό. Ευχαριστώ παιδί μου. Έχει φλέμα. Πιο μικρό φακό δεν έχετε γιατρέ? Δεν είμαι και ομίχλη. Μη φοβάστε.